Μπίλη, πώς ακούγεται? Πώς ακούγεται, καλή? Καλή, έχει δύναμη. Με τα κεφάλια που σου κάνει υπολογίζω πρέπει να είναι κανένα 4 με 5 κιλά. Δηλαδή το καλάμι αυτό το ξέρω καλά. Σύμφωνα με τα λυγίσματα που κάνει, τα 4 κιλά τα έχει σίγουρα. Μπράβο ρε ξάδερφε. Να δουλέψει το μηχανάκι μου. Καλό το κλίκερ, Από πού τη φέρεις, από τη Λαμία? Είναι βαρύ. Το νιώθω βαρύ. Και έχει και δύναμη. Για να δούμε τι έφερε ο Μπίλη. Μπράβο ρε Μπιλάρα. 5, 5, 6. Σιγά, σιγά, το γάτζο. Όχι, θα τελειώσω. Είναι, ναι, 5,5 κιλά είναι σίγουρα. Πρέπει να είναι, όχι, πρέπει να είναι 4 κάτι. Οκ. Ωραίος. Πάμε για το επόμενο. Πάμε στο